Ανάψτε φωτιές σε ψισταριές και φούρνους, ετοιμάστε σκάρες αλλά και τσουκάλια. Οσομπούκο αργομαγειρεμένο σε πύλινο σκεύος στον κυκλοθερμικό φούρνο. Και είμαστε η αδερφή Μαλιώρα. Είμαι ο Γιώργος. Κι εγώ Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Συνεργάτης και φίλος, ο Γιώργος Καραγιάννης. Γεια σας καλοί μου φίλοι και φίλες. Σας στέλνω τις ευχές μου για νόστιμα ψησίματα εδώ από το φιλόξενο χώρο του Brothers στον Κορυδαλό και εύχομαι σε όλους σας καλά σας ψησίματα. Καλά μας ψησίματα. Σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Πάμε να δούμε αυτή την υπέροχη συνταγή που μας χάρισε ο φίλος μας ο Γιώργος βήμα-βήμα. Μείνετε μαζί μας γιατί έχει αρκετή διαδικασία, αρκετά μπαχαρικά για να πάρουμε στο τέλος όλη τη γεύση. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Οσομπούκο για σήμερα. Το οσομπούκο δεν είναι τίποτα άλλο από κότσι, μοσχαρίσιο ή βοδινό κομμένο σε φέτες. Εδώ έχουμε τέτοια κομμάτια, έχουμε 3 κομμάτια τα οποία ζυγίζουν 2,5 κιλά και τα 3 μαζί. Που ένα κομμάτι δηλαδή είναι ότι πρέπει. Αυτά είναι κομμάτια. Από 800 γραμμάρια. Γιατί έχουμε κι άλλους που περιμένουν. Εντάξει, έχουμε και τα κουτουσούλια, πες. Ποια κουτουσούλια, δεν έχει κουτουσούλια. Ποιος είναι κουτουσούλια. Δεν πήρα κουτουσούλια. Με δουλειάς. Για πολίτικες λέω. Δεν πήρα. Σίγουρα. Κάτσε να πάω να φτιάξω κανένα τσίπο. Τσίπο να φτιάξει. Να ελέγξω να την δω. Πλάκα μου. Καλά. Πλάκα πάντως να του κάνω. Όπως είπα, το οσομπούκο είναι μοσχαρίσιο κότσι κομμένο σε φέτες. Εμείς εδώ έχουμε βοδινό. Έχουμε από μεγάλο ζώο δηλαδή και γι' αυτό είναι και μεγάλα τα κομμάτια, γιατί εδώ πέρα είναι όλη νοστιμιά. Είναι κομμένο σε φέτες, βλέπετε πόσο χοντρό, 2 δάχτυλα περίπου, μαζί με το κοκαλάκι. Και πάμε τώρα να ακολουθήσουμε μια διαδικασία βήμα-βήμα για να σας δείξουμε πώς θα το αρωματίσετε και στη συνέχεια πώς θα το ψήσετε στο κυκλοθερμικό φούρνο. Πάμε τώρα να δούμε τα μπαχαρικά καταρχήν. Καλά, δεν πήρες τίποτα. Τι πλάκα εσύ κάνω, δεν πήρα. Τι με έκανε σήμερα εκείνη η Κυριακή. Θα βουλευτείς με κάτι άλλο. Δεν φάμε. Ξέρω κάτι θα βρεις εσύ. Άλλη φορά δεν είδα του ψωνίζουν τον κύριο Κοκιάδο και για τα μυζιδάκια αστεσμένα. Καλά. Τα μάθησε σήμερα το σώμα. Τα άκουσε σήμερα και έχει δίκιο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα μπαχαρικά. Είναι μια μοναδική σύνθεση μπαχαρικών που μας έδωσε ο Γιώργος Καραγιάννης για να αρωματίσουμε αυτό το βοτινό κότσι και να του δώσουμε γεύση μοναδική. Θα πούμε μετά τι άλλα υλικά θα χρησιμοποιήσουμε. Πάμε λοιπόν από το πιπέρι. Θέλουμε για 2,5 κιλά 5 γραμμάρια πιπέρι μαύρο. 1 γραμμάριο μοσχοκάριδο. 3,5 γραμμάρια μπαχάρι. 5 γραμμάρια κόλιανδρο. Αυτά τα μπαχαρικά που είναι σε κόκκους θα τα χτυπήσουμε εδώ στο γουδί για να βγάλουν όλο τους το άρωμα μέχρι να γίνουν σκόνη. Και μετά θα συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα. Μετά από αρκετό χτύπημα και αρκετή υπομονή είμαστε έτοιμοι να προσθέσουμε και τα υπόλοιπα. Θα χρειαστούμε 2,5 κουταλάκια του γλυκού κοφτά θυμάρι. Θα προσθέσουμε επίσης 10 γραμμάρια σκόνη σκόρδου γρανουλέ και 7 γραμμάρια κρεμμύδι σε πούδρα. Και 35 γραμμάρια αλάτι, καλό θαλασσινό αλάτι. Εμείς χρησιμοποιούμε αλάτι βράχων, αλλά εξίσου πάρα πολύ καλό είναι και ο ανθός αλατιού.
θα τα ανακατέψουμε και αυτά, θα χτυπήσουμε και λίγο το αλάτι γιατί είναι χοντρό και έτσι όλα τα μπαχαρικά θα ενωθούν με το αλάτι και θα μας δώσουν ένα αρωματικό αλάτι. Πάμε να δούμε τώρα στη συνέχεια πώς θα αρωματίσουμε το κρέας. Λοιπόν, το μείγμα μας είναι έτοιμο. Μέσα σε ένα σκεύος βάζετε τα κομμάτια κάθε ένα χωριστά, το ένα δίπλα στο άλλο και προσθέστε τα μπαχαρικά με το αλάτι και από τις δύο πλευρές. Πρώτα από τη μία, μοιράστε ομοιόμορφα τις ποσότητες και στο πλάι. Γυρίστε και από την άλλη μεριά. Και προσθέστε και το υπόλοιπο. Θα αφήσουμε το κρέας για αρκετή ώρα έτσι, να πάρει αρώματα, να τραβήξει αλάτι. Και μετά θα σας δείξουμε τι άλλο θα κάνετε. Έτσι να γυρίστε το μία πάνω μία κάτω για να πάρει καλά όλα τα μπαχαρικά. Ό,τι μείνει μέσα στο σκεύος από μπαχαρικό εννοείται πως θα το προσθέσουμε εδώ στο πύλινο. Έτσι. Λοιπόν, τώρα είμαστε έτοιμοι. Σε λίγο η συνέχεια. Λοιπόν, κάτι έκανε εδώ ο μικρός. Βλέπω και σε πού δεν βρήκες αυτά. Είχα λίγο που φτιάξα. Λοιπόν, φτιάξαμε λίγα μεζεδάκια. Αυτή τη φορά δεν ανάψαμε πρώτα το φούρνο για να προθερμανθεί όση ώρα εμείς θα έχουμε να προετοιμάσουμε το φαγητό, γιατί θέλουμε να μείνει αρκετή ώρα το κρέας με το αλάτι και τα μυρωδικά. Και εν τω μεταξύ εμείς θα πιούμε τα τσιπουράκια μας Στην υγεία μας. στην υγεία μας, στην υγεία σας. Σε λίγο η συνέχεια. Για να ανάψουμε το φούρνο θα χρειαστούμε να βάλουμε στο βάθος παμβάκι με νότμευμα και ξηρά και λεπτά ξύλα. Τον ανάβουμε και στη συνέχεια βάζουμε τα πιο χοντρά πάνω. Αφήνουμε λίγο την πόρτα ανοιχτή μέχρι να ανάψει λίγο ο φούρνος και την κλείνουμε. Εδώ θα ήθελα να πω, να προσθέσω, ότι καλό είναι να έχουμε ξερά ξύλα, όχι πάρα πολύ χοντρά, περίπου τόσο σε μέγεθος. Και το βασικό είναι να είναι ξερά, γιατί θέλουμε φλόγα. Και να κρατάμε. Όταν έχετε πολύ ωραίο μαγείρεμα, όπως έχουμε εμείς τώρα εδώ πέρα, που θα κρατήσει 3,5 ώρες τουλάχιστον, καλό είναι στο κυκλοθερμικό φούρνο, όταν ανάψει καλά η φωτιά, να προσθέσετε και μερικά χοντρά κάρβουνα. Αυτό θα δώσει διάρκεια στο φούρνο. Γιατί όταν μαγειρεύουμε στους φούρνους, αυτό που είναι σημαντικό είναι να έχουμε μια θερμοκρασία η οποία θα πέφτει αργά και σταθερά σε όλη τη διάρκεια του μαγειρέματος. Δεν πρέπει δηλαδή με άλλα λόγια να ξανασυμπληρώσουμε φωτιά. Αυτό είναι βασικό και κανόνας απαράβατος. Γεια μας. Άναψαν και τα κάρβουνα. Εδώ θα ψήσουμε στη σχάρα πιπεριές φλωρίνης και μανιτάρια και θα σας δείξουμε πώς θα τα χρησιμοποιήσουμε στη συνταγή μας. Λοιπόν, λίγο πριν είναι έτοιμος ο φούρνος μας, θα προχωρήσουμε στην επόμενη διαδικασία, που είναι να βάλουμε το κρέας μέσα εδώ, σε αυτό το σκεύος, για να το μαγειρέψουμε. Εδώ έχουμε βάλει άγρια μανιτάρια αποξηραμένα. Όσοι από εσάς μπορείτε να βρείτε φρέσκα ακόμα καλύτερα. Τα έχουμε βάλει να μουλιάσουν μέσα σε νερό, σε λίγο νερό. Είναι 100 γραμμάρια αποξηραμένα μανιτάρια και αυτά θα τα προσθέσουμε όλα εδώ μέσα στο πύλινο σκεύος. Εδώ έχουμε τα κοτσάνια από αυτά τα μανιτάρια, τα οποία θα τα ψήσουμε και θα σας δείξουμε μετά τι θα τα κάνουμε. Τα βάζουμε και αυτά εδώ πέρα μέσα.
Λοιπόν, τα ανακατεύουμε λιγάκι. Τώρα, αυτά τα κομμάτια θα τα αλευρώσουμε. Θα το βάλω έτσι εδώ για να με διευκολύνει περισσότερο. Ήδη έχουν βγάλει αρκετή υγρασία, έχει βγάλει αρκετή υγρασία το κρέας εξωτερικά λόγω του αλατιού και αυτή η υγρασία θα βοηθήσει στο αλεύρωμα. Να κολλήσει δηλαδή καλά το αλεύρι πάνω στο κομμάτι αυτό από το κότσι και το παρκάρουμε μέσα πάνω στα μανιτάρια. Συνεχίζουμε με τα υπόλοιπα κομμάτια. Αυτό θα βοηθήσει να δέσει το ζουμάκι που θα δημιουργηθεί κατά το μαγείρεμα μαζί με την πολλή κόλλα, με την πολλή ζελατίνη δηλαδή που θα βγάλει το κρέας λόγω του ότι αυτά τα κομμάτια του κρέατος έχουν πάρα πολύ κολαγόνο. Και το τελευταίο μας κομμάτι, καλό αλεύρωμα. Λοιπόν, το έχουμε βάλει μέσα. Εδώ έχουμε 300 με 350 ml ημίγλυκο κρασί. Βρείτε ένα καλό ημίγλυκο κρασί. Λοιπόν, και θα το προσθέσουμε μέσα στο κρέας. Θέλουμε 150 γραμμάρια φρέσκο βούτυρο αγελαδινό. Το προσθέτουμε και αυτό πάνω από το κρέας. Θα χρησιμοποιήσουμε βούτυρο για έξτρα γεύση. Θα συμπληρώσουμε με λίγο νερό γιατί θέλουμε τα υγρά να είναι περίπου στην επιφάνεια του κρέατος. Πολύ ωραία. Και θα προσθέσουμε και περίπου μία κουταλιά κοφτή της σούπας αλάτι. Γιατί πρέπει και τα υγρά να έχουν αλάτι, διαφορετικά θα μας τραβήξουν το αλάτι από το κρέας. Και το αλάτι θέλουμε να παραμείνει στο κρέας, γιατί αυτό θα το νοστιμήσει. Λοιπόν, και θα κλείσουμε με 2 φύλλα δάφνης, τα οποία θα τα βάλουμε εδώ μέσα στο ζουμάκι. Κόψτε τα σε μικρότερα κομμάτια και μοιράστε τα. Θα μας δώσουν έξτρα γεύση. Τώρα είμαστε έτοιμοι. Κλείνουμε το σκεύος. Είμαστε έτοιμοι μόλις γίνει ο φούρνος να φουρνίσουμε και έχουμε ανάψει κάρβουνα για να ψήσουμε τα μανιτάρια και τις πιπεριές. Θα σας δείξουμε στην πορεία του μαγειρέματος τι θα κάνουμε με αυτά. Μείνετε για τη συνέχεια. Ο φούρνος μας είναι έτοιμος, έχει πιάσει θερμοκρασία κοντά στους 200 βαθμούς. Έχουμε βάλει, όπως είπαμε στην αρχή, και μερικά κάρβουνα κάτω στο θάλαμο καύσης για να κρατήσει πιο πολύ η θερμοκρασία. Και τώρα κλείνουμε και τα αφήνουμε να αργομαγειρευτεί. Όπως είπαμε, τα κάρβουνα που προσθέσαμε κάτω στο θάλαμο ψησίματος θα βοηθήσουν ούτως ώστε να πέσει η θερμοκρασία του φούρνου μας ακόμα πιο αργά, γιατί θέλουμε 3,5 ώρες ψήσιμο. Τα λέμε σε λίγο, πάμε να ψήσουμε τα μανιτάρια και τις πιπεριές. Θα σας πούμε στη συνέχεια που θα χρησιμοποιήσουμε και πώς αυτά τα δύο υλικά. Ψήνουμε τις πιπεριές και τα μανιτάρια σε πολύ δυνατή φωτιά.
Λοιπόν, Αντρέα, νομίζω πως θέλουμε γύρισμα. Σκάρα δεν είναι, γίνονται εσύ τώρα. Καλά, δεν γυρίσω εγώ. Πώς είπα, θα βάλουμε στο τεζούλια. Κάτσε να πάρω την τσιμπίδα. Λοιπόν, γυρίζουμε τα μανιτάρια. Δεν τα ψήσαμε στη σούβλα, γιατί τα θέλουμε όπως είναι ατόφια. Δεν θέλουμε να τα τρυπήσουμε. Και βέβαια δεν μπορούν όλοι όσοι μας βλέπουν να τα ψήσουν στη σούβλα. Πάντως ο Ανδρέας μου την είπε. Μου κρατάει μότρα που δεν τον πήρα κουτισούλη. Λοιπόν, μετά από 3 ώρες αργού μαγειρέματος, ήρθε η ώρα να δούμε τι κάναμε, αλλά και να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα. Όπου ακούω, και οι μυρωδιές, κάτσε καλά. Για άνοιξε το να δούμε, γιατί πρέπει να βάλουμε τα... Κάτσε, αυτό πρέπει να το δείξουμε. Κοιτάξτε. Έχει μελώσει. Πώς έχει μελώσει. Αυτό θέλουμε. Λοιπόν, μην θα πρόσχεσαι τώρα, Δεν είναι σήμερα. Κοίτα το κόκκολο, έχει φύγει όλο. Ναι, μην το πειράζει, μην το πειράζει. Λοιπόν, τώρα θα βάλουμε αυτά τα μανιτάρια πάνω από όλο αυτό το περιεχόμενο που βλέπετε. Θα βάλουμε τα μανιτάρια που ψήσαμε. Έχουμε δώσει ιδιαίτερη γεύση με το ψήσιμο. Και τώρα πάμε να τα βυθίσουμε εδώ πέρα μέσα για να ολοκληρώσουμε το γευστικό αποτέλεσμα. Θα μπορούσαμε να βάλουμε και πιο πολλά για να το σκεπάσουμε όλο. Και τώρα πάμε για ένα αργό ακόμα τελείωμα, περίπου μισή ώρα με 3 τέταρτα. Και μετά θα το βγάλουμε και θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί τουλάχιστον 20 λεπτά, γιατί ακόμα θα μαγειρεύεται. Και φυσικά έχουμε και άλλα υλικά. Και αυτό εδώ, θα σας πούμε στο τέλος τι θα κάνουμε με αυτά. Σε λίγο η συνέχεια. Περάσανε 40 λεπτά. Με τα δόντια του κράταγα. Ήρθε η ώρα. Άστο εδώ. Και πού να του πω τώρα ότι θέλουμε και άλλα 40 λεπτά. Μην χάσουμε τώρα τα αρώματα και την καλή τη φάση. Άστο αυτό, δεν έχουν... Βράζει ακόμα. Βράζει ακόμα. Άστο. Μισή ωρίτσα σίγουρα, παιδιά, να μείνει εδώ, γιατί μαγειρεύεται ακόμα και αυτό το νόημα έχει το αργό μαγείρεμα. Σιγά σιγά θα πει στη θερμοκρασία που θέλουμε και θα σας πούμε στη συνέχεια πώς θα το σερβίρουμε. Και τώρα είμαστε έτοιμοι για τη μεγάλη δοκιμή. Περίμενε 3-4 λεπτά ακόμα. Τι περίμενε, με έξω όλη μέρα σε περίμενε και περίμενε. Με άσκασες, άντε, δείξει. Με ξυπνήσω πάλι σε πάλι μέρα. Τι γλώσσα. Δίκιο, δεν μπορώ να πω, του λέω χειριστικό. Προχώρα. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε ψήσει πιπεριές φλωρίνες. Ξαπλώσαμε εδώ στο πιάτο το μεγάλο 3 πιπεριές, τις κόψαμε σε κομμάτια. Θα ρίξουμε λίγο αλατάκι, καλό αλατάκι. Θα το κάνω γρήγορα. Να δω πόσο γρήγορα το κάνω. Λοιπόν, θέλουμε λίγο ξιδάκι, λίγο όμως, και λίγο έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Και τώρα είμαστε έτοιμοι. Άνοιξε το. Όχι, τώρα δεν έχω. Να περιμένεις χίλιες μια φορά. Πω.
Άλλο πράγμα. Ωραία, και από γεύση πρέπει να κάνει. Να δούμε τώρα πώς θα το πάρουμε, το παρκάρουμε εδώ πάνω. Καλά. Θα δούμε πού είναι το κομμάτι το μεγάλο. Θα προσπαθήσω να βγάλω ένα μεγάλο κομμάτι, γιατί τώρα αυτό έχει διαλυθεί κιόλας. Γέλυσε όλο αυτό. Έχει Γέλυσε λιώσει. όλο μαζί. Είναι δύσκολο να το βγάλουμε όλο μαζί. Θα το παρκάρουμε εδώ. Δεν είναι ολόκληρο. Ναι. Θα βγάλουμε και το υπόλοιπο. Έτσι. Νερώσαμε και εδώ. Έτσι. Άλλο πράγμα. Έχει λιώσει όλο. Κάτσε να πάρουμε τώρα αυτό εδώ πέρα, να βγάλουμε λίγο από πάνω. Το πιάσουμε καλά. Έχει και μερικά κομμάτια κρέας ακόμα. Είναι μεγάλο και δεν μπορούμε με το κομμάτι να μπορούμε να το βγάλουμε με τη μία, γιατί όπως είπαμε έχει λιώσει κιόλας. Ορίστε. Βγάλει και εμένα. Που εδώ θα δοκιμάσουμε. Μετά το πιάτο είναι δικό σας, να ξέρεις όμως. Εντάξει, αλλά το κουκαλάκι όμως Πάρ' το εσύ. είναι δικό μου, έτσι. Πάρ' το εσύ δικό καλό. Θα εσύ το πάρεις το δικό σου. Για να δοκιμάσουμε. Πολύ ωραία. Έχει λιώσει. Καλά τα αρώματα είναι. Έχουμε και κάτι άλλο, το ξεχάσαμε. Είδες εδώ. Αυτό. Πολύ ψιλοκομμένο καρυδάκι. Τι γεύση είναι αυτή, ρε παιδιά? Γιώργη, τι έχεις φτιάξει το? Φανταστικό, φανταστικό. Είναι ό,τι πρέπει για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Πώς να το περιγράψουμε όλα γι' αυτά? Μην περιγράφετε. Για να το καταλάβετε πρέπει να δουλέψει η φαντασία. Δεν μπορούμε να ανιχνεύσουμε κανένα από τα μπαχαρικά που βάλαμε. Βρίσκονται όλα σε απόλυτη αρμονία και ισορροπία, με τα μανιτάρια, με το κρέας, το κάτι άλλο. Βάλει μας και λίγο κρασάκι. Τώρα κάτσε να δοκιμάσω κι άλλο. Τι είναι αυτό, ρε παιδιά? Ένα οσομπούκο μοναδικό, φανταστικό. Δεν βρίσκω λόγια να το περιγράψω. Κοίταξε να δεις, μαγκά, εσύ το έφαγες το πέρα το δικό σου. Όσο καθυστερείς, σου πάρω εσύ δικό σου, είναι να ξέρεις. Θα δοκιμάσω και το δικό σου για να το δω πως είναι καλύτερο. Ο στόχος ήταν αυτός, να πήξει σάλτσα. Φέρ' το ποτήρι σου, σου βάλω κρασί. Γεια μας. Άντε, γεια μας. Στην υγειά σας. Στην υγειά σας. Στην υγειά σου, Γιώργη. Γιώργη, στην υγειά σου. Πάντα με καλή παρέα. Καλά ψησίματα, καλοί μας φίλοι. Καλά ψησίματα λοιπόν σε όλους. Παιδιά, ακόμα τρώει από το δικό μου το πιάτο, Όσο καθυστερείς, εις βάρους είναι, να ξέρεις. Πότε βγάλουμε. Να σε βγάλω, γιατί χεράκια δεν έχεις. Δεν ευκαιρούν τα χέρια του. Δεν ευκαιρίες, κοκαλάκι εδώ, Σαλτσούλα. Αυτά έχει. Τέλειο.
Έλειωσε. Τι έτσι, δεν καρφώνεται. Με το κουτάλι πρέπει να το φάμε.